Στην αγκαλιά της πόλης του Πειραιά και με θέα τη θάλασσα στέκονται τα ερείπια της πρώην έπαυλης του Κυριακούλη Μαυρομιχάλη. Ένα μέρος όπου οι αστικοί μύθοι και οι ιστορίες για ανεξήγητα και περίεργα φαινόμενα του έχουν προσδώσει ένα σκοτεινό και απόκοσμο χαρακτήρα. Σε τέτοιο βαθμό όπου η πραγματική ιστορία έχει τεθεί στο περιθώριο. Είναι ένας χώρος όπου η όψη του, όπως έχει διαμορφωθεί από την πλήρη εγκατάλειψή του, συμβάλλει στο να αναδεικνύει τον μύθο και να διεγείρει τη φαντασία του επισκέπτη. Πριν όμως φτάσουμε στους αστικούς μύθους που περιβάλλουν το χώρο, χρειάζεται να αναζητήσουμε την ιστορία του μέρους, αλλά και του ανθρώπου που υπήρξε ιδιοκτήτης του. Ο Κυριακούλης Μαυρομιχάλης γεννήθηκε στις 12 Νοεμβρίου του 1850 στην Αθήνα. Ήταν γιος του στρατιωτικού και πολιτικού Πέτρου Μαυρομιχάλη, ο οποίος πρωτοστάτησε στην Επανάσταση της 3ης Σεπτεμβρίου του 1843 και εγγονός του αγωνιστή του 21, του Ιωάννη Μαυρομιχάλη, αδελφού του Πετρόμπεϊ Μαυρομιχάλη. Σπούδασε πολιτικές επιστήμες στο Παρίσι και ακολούθως αναμειχθήκε στην πολιτική. Εξελέγει για πρώτη φορά βουλευτής Ιτήλου το 1879 υπό τη σημαία της παράταξης του Αλέξανδρου Κουμουνδούρου. Στη συνέχεια εντάχθηκε στο Εθνικό Κόμμα του Θεόδωρου Δηλιγιάννη και επανεξελέγει βουλευτής το 1890, το 1895, το 1899, το 1902 και το 1905. Μετά τη δολοφονία του Θεόδωρου Δηλιγιάννη, αναδείχθηκε αρχηγός του κόμματός του, αλλά στις εκλογές του 1906 οι Δηλιγιαννικοί υπό τον Κυριακούλη Μαυρομιχάλη εξέλεξαν μόλις 13 βουλευτές. Ο Κυριακούλης Μαυρομιχάλης διετέλεσε 4 φορές υπουργός εσωτερικών, 2 φορές σε κυβερνήσεις του Θεόδωρου Δηλιγιάννη και εισάριθμες φορές σε κυβερνήσεις του Δημήτριου Ράλη. Μετά το στρατιωτικό κίνημα στο Γουδί, στις 15 Αυγούστου του 1909, ανέλαβε την πρωθυπουργία της χώρας, μαζί με το χαρτοφυλάκιο του Υπουργού Εξωτερικών. Ο Κυριακούλης Μαυρομιχάλης ήταν επιλογή του βασιλιά του Γεωργίου του Πρώτου, την οποία δέχτηκαν οι κινηματίες του στρατιωτικού συνδέσμου. Καθ' όλη τη διάρκεια της πρωθυπουργικής του θητείας, ήταν δέσμιος του στρατιωτικού συνδέσμου, που ουσιαστικά κυβερνούσε την Ελλάδα. Ήταν απλώς τοποτηρητής του, μη δυνάμενος να λάβει οποιαδήποτε πολιτική πρωτοβουλία. Στις 18 Ιανουαρίου του 1910 ξαναγκάστηκε σε παραίτηση λόγω της ανεπάρκειας της κυβέρνησής του. Πάντως συνέδεσε το όνομά του με την αγορά του θρυλικού θωρηκτού Αβέροφ. Στις αρχές του 20ου αιώνα, οι τότε ερημικές αλλά όμορφες σε θέα ακτές του Πειραιά άρχιζαν να προσελκύουν επιφανείς αστούς και επιχειρηματίες της εποχής, με αποτέλεσμα κάποιοι από αυτούς να χτίσουν τις επαύλεις τους δίπλα στη θάλασσα του Πειραιά και συγκεκριμένα στις ακτές της Καστέλας και του Φαλήρου. Μία από αυτές τις επαύλεις ήταν και του Κυριακούλη Μαυρομιχάλη. Τότε το τοπίο της ακτής, που ονομάζεται σήμερα Βοτσαλάκια, ήταν αρκετά διαφορετικό και ο λόγος είναι ότι τις δεκαετίες του 1960 και 1970 έγιναν προσχώσεις. Η έπαυλη του Μαυρομιχάλη στεκόταν ακριβώς απέναντι από την νησίδα Κουμουνδούρου. Σήμερα στέκονται μόνο τα ερείπια της έπαυλης, σχεδόν ετοιμόρροπα, και αυτά σε κατάσταση μη αναστρέψιμη, σε τέτοιο βαθμό μάλιστα που δύσκολα κανείς μπορεί να διακρίνει κάποια στοιχεία αρχιτεκτονικής. Κατά τη διάρκεια της ημερήσιας περιήγησής μας στους χώρους ερειπωμένης έπαυλης, μας έδωσε την εικόνα ενός μέρους που κυριολεκτικά έχει αφαιθεί στην τύχη του. Οι στέγες των κτηρίων έχουν καταρρεύσει
και όπου κι αν κοιτούσαμε βλέπαμε μπάζα και σκουπίδια. Σε κάποια κτίρια υπάρχουν φανερά σημάδια ότι το μέρος χρησιμοποιείται από άστεγους. Επίσης, από αναφορές κατοίκων της περιοχής, ιδίως παλαιότερα, τοξικομανείς χρησιμοποιούσαν το χώρο περιοδικά. Υπάρχουν πολλά σημεία που χρήζουν ιδιαίτερης προσοχής όσο αφορά την ασφάλειά μας. Δεν πάνε πολλά χρόνια που τα πατώματα των επάνω ορόφων ήταν ακόμη στη θέση τους. Η μηδαμινή συντήρησή τους και η φυσιολογική φθορά έφερε ως αποτέλεσμα να καταρρεύσουν. Ένα μέρος των πατωμάτων υπάρχει ακόμα, όπως και ένα κομμάτι της ξύλινης σκάλας που οδηγούσε στους επάνω ορόφους της έπαυλης. Το σπίτι του Μαυρομιχάλη έχει τους δικούς του μύθους και ιστορίες να αφηγηθεί. Η όψη του λόγω της πολύχρονης εγκατάλειψής του, αλλά και η περίοπτη θέση του δίπλα στη θάλασσα, σε συνδυασμό με τις ιστορίες που έχουν ακουστεί για την περιοχή, δημιουργεί εκείνες τις προϋποθέσεις στο μυαλό πολλών ανθρώπων να θεωρηθεί στοιχειωμένο. Μια πολύ γνωστή ιστορία που αναπαράγεται κατά καιρούς έχει να κάνει με μια νεαρή κοπέλα η οποία βιάστηκε μέχρι θανάτου από έναν Τούρκο μέσα στην έκταση της έπαυλης. Από τότε η νεαρή κοπέλα στοιχιώνει το σπίτι και όποτε δει ο ήλιος η αργά τη νύχτα εμφανίζεται στα παράθυρα που βρίσκονται στο μπροστινό μικρό κτίριο όπου βρίσκεται ακριβώς μπροστά στην ακτή. Άλλες φορές οι ιστορίες μιλάνε ότι περιφέρεται ανάμεσα στα ερείπια της έπαυλης. Κάποιοι που έχουν επισκεφτεί το χώρο βράδυ είπαν ότι είδαν ανάμεσα στα κτίσματα κάποιον άνδρα να τραβάει από το χέρι μια γυναίκα και άλλοι είχαν δει μια φασματική θηλυκή παρουσία με άσπρο φόρεμα να εμφανίζεται στα παράθυρα του πάνω ορόφου της έπαυλης. Μια άλλη γνωστή επίσης ιστορία που έχει μεταφερθεί από στόμα σε στόμα μιλάει για διάφορους επισκέπτες του χώρου όπου δέχτηκαν επίθεση από κάτι πετώντας τους πέτρες με σκοπό να τους διώξει από το χώρο. Υπάρχουν πολλοί που συνδέουν τη συγκεκριμένη ιστορία με τον άδικο χαμό της νεαρής κοπέλας, λέγοντας ότι το πνεύμα της κοπέλας πετάει πέτρες σε όποιον μπαίνει στην ιδιοκτησία της έπαυλης με σκοπό να τον διώξει. Αναζητώντας την ιστορία της έπαυλης και διακρίνοντας τα ιστορικά στοιχεία, δεν προκύπτει πουθενά βάση της λογικής ότι μέσα στη συγκεκριμένη ιδιοκτησία να έλαβε μέρος ένας βιασμός από κάποιον Τούρκο. Το πρώτο ιστορικό στοιχείο είναι ότι η έπαυλη χτίστηκε στα 1878 από τον ίδιο αρχιτέκτονα που σχεδίασε τα βασιλικά ανάκτορα του Τατοΐου και λειτουργούσε ως οικία για τον Κυριακούλη Μαυρομιχάλη. Επίσης, στα 1905 η έπαυλη παραχωρήθηκε ως θέρετρο στη βασίλισσα Όλγα. Χρειάζεται να τονίσουμε ότι η οικία του Μαυρομιχάλη κατά καιρούς φιλοξενούσε εξέχουσες προσωπικότητες όπως του βασιλέα της Σερβίας Καραγιόργεβιτς. Εξού και το όνομα που δόθηκε στο δρόμο που βρίσκεται η κεντρική είσοδος της ιδιοκτησίας. Βάσει λοιπόν των ιστορικών δεδομένων, μέσα από τις χρονολογίες και τις ιστορικές περιόδους που καλύψαμε, είναι δύσκολο να προκύψει η ιστορία του βιασμού μιας νεαρής γυναίκας από κάποιον Τούρκο σε μια έπαυλη που χτίστηκε το 1878 και ήταν ιδιοκτησία ενός τόσο επιφανούς προσώπου και μάλιστα σε μια εποχή που η Αττική πλέον άνοικε στην τότε ελληνική επικράτεια. Οι αστικοί μύθοι δεν παύουν να είναι μύθοι.
και αν χρειάζεται να δώσουμε βάση σε κάποιο δραματικό γεγονός που συνέβη εντός της έπαυλης του Κυριακούλη Μαυρομιχάλη, είναι ο θάνατος του Αλέξανδρου Ρώμα. Ο Αλέξανδρος Ρώμας γεννήθηκε στη Ζάκυνθο και ήταν γιος του Σπυρίδωνα Ρώμα, πολιτικού και γόνου της αρχοντικής οικογένειας Ρώμα. Χρημάτης αντιπρόεδρος της Βουλής των Ελλήνων και πρόεδρος αυτής 3 φορές. Διετέλεσε υπουργός εξωτερικών στην κυβέρνηση Κυριακούλη Μαυρομιχάλη, καθώς και υπουργός εκκλησιαστικών και δημόσιας εκπαίδευσης στην κυβέρνηση Ντιλιγιάννη. Ανέπτυξε έντονη πατριωτική δράση μέσα από το σώμα των Γαριβαλδινών, συμμετέχοντας εθελοντικά με δικό του σώμα στον Ελληνοτουρκικό πόλεμο του 1897 και στους Βαλκανικούς πολέμους, στους οποίους προήχθη αντισυνταγματάρχη. Όλες οι συμμετοχές του στις μάχες και οι κακουχίες είχαν αδυνατήσει την καρδιά του. Έφτασε στον Πειραιά στις 7 Μαΐου του 1914 για να υποβληθεί σε σύντομο θεραπεία λόγω υψηλού πυρετού. Τον φιλοξένησε στο σπίτι του στην Καστέλα ο γαμπρός του Κυριακούλης Μαυρομιχάλης. Ο πυρετός μία δείχνει να πέφτει και μία ξαναεπιστρέφει. Στις 10 Ιουλίου του 1914 η καρδιά του σταμάτησε να χτυπά. Ο θάνατος τον βρήκε στις 4 μετά μεσεβρίας στην έπαυλη του Μαυρομιχάλη από παραλυσία καρδίας. Μεταφέρθηκε στην οικία του επί της οδού Πατησίων 26, από όπου στη συνέχεια μεταφέρθηκε στην ιδιαίτερη πατρίδα του, την Ζάκυνθο. Πέρα από την ιστορικότητα του χώρου, μην ξεχνάμε ότι η εγκατάλειψή του έδωσε σε πολλούς την ευκαιρία να βανδαλίσουν το χώρο. Άστεγοι, τοξικομανείς αλλά και άλλες ίσως δραστηριότητες βρήκαν καταφύγιο ανάμεσα στα ερείπια της έπαυλης. Δεν είναι μόνο η ερειπωμένη έπαυλη που έχει τους μύθους και τις ιστορίες της, αλλά και η περιοχή της παραλίας. Στην παραλία μέσα στο βράχο της ακτής, κάποια εκατοντάδες μέτρα από την έπαυλη, βρίσκεται το Σιράγγιον, η κατά πολλούς γνωστή η σπηλιά του Παρασκευά. Η τοποθεσία της Καστέλας γνώρισε τους πρώτους κατοίκους της από τα αρχαία χρόνια, όταν οι Μηνύες έγιναν οι πρώτοι κάτοικοι. Η σπηλιά Σιράγγιον παίρνει την ονομασία της από τον ήρωα Σύραγκο και οι μοναδικές πληροφορίες που έχουμε από το συγκεκριμένο ήρωα είναι από τον Αρποκρατίον, ρήτορα και γραμματικό από την Αλεξάνδρεια, όπου αναφέρει ότι ο Λυσίας σε λόγο του χαρακτηρίζει τη συγκεκριμένη περιοχή ως χωριό. Η διαμορφωμένη σπηλιά ανακαλύφθηκε το 1897. Η υπόγεια αυτή σπηλαιώδης κατασκευής χωρεί περίπου 12 μέτρα μέσα στον βράχο, κάτω από την παραλιακή λεωφόρο Βασιλέως Παύλου, όπου και βρίσκονται 2 αρχαίοι τάφοι με ένα φρεάτιο προαυτών. Η αίθουσα έχει κυκλικό σχήμα και κοσμείται με διάφορα ψηφιδωτά. Είναι προφανές ότι ο χώρος λειτουργούσε ως ιερό. Στο εσωτερικό του ανακαλύφθηκε αρχαίος βωμός με την επιγραφή Απόλλωνος Αποτροπαίου. Για το συγκεκριμένο σπήλαιο κατά το πρόσφατο παρελθόν έχει ακουστεί ιστορία ότι το διαμορφωμένο σπήλαιο συνδεόταν με τη μικρή νησίδα Κουμουνδούρου, κάτι όμως που δεν ισχύει. Η σπηλιά του Παρασκευά είχε διαμορφωθεί ως κοσμική ταβέρνα τη δεκαετία του 1920. Μάλιστα οι ιδιοκτήτες είχαν φροντίσει για την επικάλυψη των αρχαίων τοιχογραφιών με κρασοβάρελα. Κατά τη δεκαετία του 1960 διαμορφώθηκε σε λαϊκό κέντρο με το όνομα Σπηλιά, από που πέρασαν πολλά γνωστά ονόματα της τότε ελληνικής λαϊκής μουσικής. Τη λειτουργία του κοσμικού κέντρου διέκοψε επί 7 ετίας το 1968 ο τότε δοτός δήμαρχος του Πειραιά, Αριστίδης Κιλίτσης.
Η περιοχή της Καστέλας είχε πολλές ιστορίες να διηγηθεί. Πολλά από τα χαμόσπιτα που χαλάστηκαν από τις κατολιστήσεις της πλαγιάς δίπλα στη θάλασσα έδωσαν τη θέση τους σε βίλες και αρχοντικά επιφανών προσώπων. Αλλά ιστορίες για φαντάσματα που κυκλοφορούσαν μέσα στα γκρεμισμένα χαμόσπιτα τα βράδια συνέχισαν την πορεία τους μέσα στο χρόνο. Άλλαξαν περιεχόμενο και επιπλάστηκαν με τη φαντασία των ανθρώπων, καθώς μεταφέρονταν από στόμα σε στόμα. Το ιδιοκτησιακό καθεστώς της έπαυλης στα χρόνια που ακολούθησαν άλλαζε κατά καιρούς, δημιουργώντας ένα θολό τοπίο για το ποιος και πότε ήταν ιδιοκτήτης χρονολογικά. Μια σπάνια ιστορία που έχει ακουστεί και αφορά τη συγκεκριμένη ιδιοκτησία μιλάει για μια οικογένεια η οποία είχε ένα μικρό κοριτσάκι το οποίο έπαιζε πιάνο. Κάποια στιγμή βρέθηκαν νεκροί όλα τα μέλη της οικογένειας και η ιστορία μιλάει ότι κατά διαστήματα ακούγονται ήχοι από πιάνο και ομιλία ενός κοριτσιού μέσα στο χώρο των ερειπίων. Πριν τη βραδινή έρευνά μας, χρειαζόταν να λάβουμε υπόψη ότι ο χώρος της έπαυλης, εκτός από το κομμάτι που βλέπει προς την παραλία, περιτριγυρίζεται από οικίες και μικρά ξενοδοχεία, όπου βρίσκονται κάποια από αυτά σε πολύ μικρή απόσταση και άλλα ακριβώς δίπλα του χώρου έρευνας. Επίσης, υπάρχει αρκετή ηχορύπανση ακόμα και τις ώρες κοινής ησυχίας μέχρι το πρωί. Ο δρόμος Βασιλέως Παύλου που οδηγεί προς το Φάληρο έχει σχετικά συχνή κίνηση τις ώρες που προαναφέραμε. Για τους παραπάνω λόγους, χρειάζεται να είμαστε αρκετά προσεκτικοί ως προς τα ηχητικά φαινόμενα, κάτι που θα μας αναγκάσει να εφαρμόσουμε διαφορετικές μεθόδους. Στην έκτασή της η ιδιοκτησία περιέχει τα ερείπια της έπαυλης, 2 ισόγεια βοηθητικά κτίρια, ένα ισόγειο βοηθητικό κτίριο που είναι και το μόνο που ακόμα στέκει η οροφή του και 2 κτίσματα προς την πλευρά της παραλίας που έχουν τη μορφή παρατηρητηρίου. Θα ξεκινήσουμε την έρευνά μας στους χώρους της ερειπωμένης έπαυλης με μια απλή περιήγηση, προκειμένου να σιγουρέψουμε ότι είμαστε τα μόνα άτομα στον χώρο. Η πρόσβαση γίνεται σχετικά εύκολα με μια μικρή αναρρίχηση από την πλευρά που βλέπει προς την παραλία. Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή επιλέγουμε να χρησιμοποιήσουμε και μία wide spectrum κάμερα και τα μέλη της ομάδας μας να χωριστούν.
Η περιήγησή μας στο χώρο έχει τελειώσει. Κατά όλη τη διάρκεια της δεν νιώσαμε, αλλά ούτε και παρατηρήσαμε κάτι περίεργο. Και αποφασίζουμε να προχωρήσουμε σε μια πρώτη συνεδρία. Αυτή τη φορά όμως θα προσπαθήσουμε να δημιουργήσουμε μια αλληλεπίδραση. Όχι προσπαθώντας να καταγράψουμε κάποιο ηχητικό φαινόμενο, αλλά χρησιμοποιώντας ένα REM pod και ένα K2 ανιχνευτή ηλεκτρομαγνητικής ακτινοβολίας. Παρ' όλα αυτά, κατά τη διάρκεια της συνεδρίας θα έχουμε ένα EVP recorder να καταγράφει. Επίσης, θα έχουμε μια υπέρυθρη κάμερα και μια wide spectrum κάμερα. Η συνεδρία θα πραγματοποιηθεί στο χώρο των ερειπίων της έπαυλης που βρίσκεται στο ανατολικό κομμάτι. Είναι κάποιος εδώ, σε αυτό εδώ το χώρο, ο οποίος θα ήθελε να δηλώσει την παρουσία του? Μπορεί να πλησιάσει μία από τις δύο συσκευές που είναι εδώ πέρα. Αν πλησιάσει αυτή τη συσκευή, θα χτυπήσει έτσι. Ή αν μπορέσει να επηρεάσει και να αναβοσβήσει τα φωτάκια σε αυτή εδώ τη συσκευή που δείχνω με το χέρι μου. Ή μπορεί να πει οτιδήποτε στο μικρόφωνο της συσκευής που έχω ακουμπήσει κάτω στο έδαφος. Είναι κάποιος εδώ ή κάποια η οποία παραμένει ακόμα σε αυτό εδώ το σπίτι? Σε αυτή εδώ την έπαυλη που άνοικε στον Κυριακούλη Μαυρομιχάλη? Είναι κάποιος εδώ που πετάει πέτρες στους επισκέπτες, που θεωρεί την παρουσία των επισκεπτών ανεπιθύμητη σε αυτό εδώ το χώρο? Είναι κάποιος εδώ που μπορεί να επηρεάσει αυτές τις δύο συσκευές που έχουμε εκεί στη γωνία? Έχει το ελεύθερο να τις επηρεάσει και έτσι με αυτόν τον τρόπο να δηλώσει την παρουσία του στο χώρο. Εδώ είναι μια κοπέλα που βγαίνει στο παράθυρο και αγναντεύει τη θάλασσα, τη θέα. Όπως και κατά τη διάρκεια της περιήγησής μας, έτσι και σε αυτή τη συνεδρία δεν νιώσαμε, μα ούτε και παρατηρήθηκε κάτι περίεργο. Αποφασίζουμε να κάνουμε ένα διάλειμμα και να επανέλθουμε ξανά, πραγματοποιώντας μια συνεδρία ITC με Spirit Box. Για λόγους ευκρίνειας, χρειάζεται να τονίσουμε ότι αυτή τη φορά, αντί για φορητό ηχείο στο Spirit Box, θα χρησιμοποιήσουμε ένα φορητό εγγραφέα, πραγματοποιώντας τη συνεδρία με εσωτερική ηχογράφηση και ταυτόχρονα παρακολούθηση με ακουστικά σε πραγματικό χρόνο. Αυτό μας δίνει τη δυνατότητα να έχουμε ησυχία σε περίπτωση που κάποιο πολύ προφανές ηχητικό φαινόμενο καταγραφεί από τις υπόλοιπες συσκευές μας που καταγράφουν ήχο. Την επόμενη συνεδρία
Θα την πραγματοποιήσουμε ανάμεσα στα ερείπια της έπαυλης που βλέπουν προς την παραλία και συγκεκριμένα στο δωμάτιο που τα παράθυρά του είναι χτισμένα με τσιμεντόλιθους. Και εδώ ήταν η έπαυλη του Κυριακούλη Μαυρομιχαλή. Αυτή εδώ η συσκευή σας διευκολύνει για να μιλήσετε? Υπάρχει κάποιος που μπορεί να απαντήσει ναι ή όχι? Είναι κάποιος εδώ? Στη συγκεκριμένη χρονική στιγμή η δεύτερη wide spectrum κάμερα καταγράφει ένα ηχητικό φαινόμενο, το οποίο δεν καταγράφεται ούτε από τη στατική wide spectrum κάμερα, μα ούτε και από την υπέρυθρη κάμερα που κρατάει το μέλος της ομάδας που πραγματοποιεί τη συνεδρία με το Spirit Box. Είναι κάποιος εδώ? Μετά και τη συνεδρία με το SB7 Spirit Box, αποφασίζουμε να κάνουμε άλλη μια συνεδρία ATC, αυτή τη φορά με το M37V Spirit Box, σαρώνοντας τις συχνότητες των βραχαίων. Είναι κάποιος εδώ? Είναι κάποιος εδώ που θα ήθελα να δηλώσει την παρουσία του χρησιμοποιώντας τη συσκευή που κρατάω στο αριστερό μου χέρι? Μπορεί να πάρει ενέργεια από τις συσκευές μας ώστε να μπορέσει να τα αποκριθεί. Αποφασίζουμε να σταματήσουμε για λίγο, κάνοντας ένα διάλειμμα για να συνεχίσουμε στο βοηθητικό κτίριο που ακόμα έχει οροφή. Είναι κάποιος εδώ? Εάν ναι, ας αναφοσβήσεις τα λαμπάκια σε αυτή τη συσκευή, το πράσινο φωτάκι. Ας την κάνει να ανάψουν ή να μιλήσει στη συσκευή με το κόκκινο φωτάκι και να ακούσουμε τι έχει να πει. Εάν υπάρχει κάποιος εδώ και δεν μπορεί να το κάνει, μπορεί να πάρει ενέργεια από τις συσκευές μας ώστε να μπορέσει είτε να μιλήσει είτε να επηρεάσει αυτή εδώ τη συσκευή με το πράσινο φωτάκι για να την κάνει να αποσβήσουν όλα τα λαμπάκια.
Αυτό εδώ το σπίτι είναι πάρα πολύ παλιό. Είναι κάποιος εδώ που γνωρίζει ποιος το έκτισε? Σε ποιον άνοικε αυτό εδώ το κτίριο? Αποχωρούμε και μετακινούμαστε στα υπόλοιπα βοηθητικά κτίρια που βρίσκονται στα δυτικά της έκτασης με τις κατεδαφισμένες στέγες. Εδώ ήταν το κτίριο του προσωπικού. Μπορεί να περάσει κάποιος, μπορεί να κάνει αυτό το θερμόμετρο κάποιος να πέσει η θερμοκρασία του αισθητά. Μπορεί να πάρει ενέργεια από τις συσκευές μας και να ρίξει θερμοκρασία. Εάν ναι, ας το κάνουμε. Ας ρίξει θερμοκρασία. Κάνει τη θερμοκρασία να πέσει αισθητά. Από τα ισόγεια βοηθητικά κτίρια οδηγούμαστε πάλι προς τα ερείπια της έπαυλης, στο σημείο που βρίσκεται η ξύλινη σκάλα, με σκοπό να προσπαθήσουμε να αλληλεπιδράσουμε χρησιμοποιώντας το K2 και ένα REM pod. Είναι κάποιος εδώ που θα ήθελε να κάνει μία από τις δύο συσκευές που έχουμε εκεί κοντά στη σκάλα να αναβοσβήσουνε. Αν επηρεάσει στη συσκευή που βρίσκεται στο σκαλί της σκάλας, θα το κάνεις να αναβοσβήσει. Αν επηρεάσει στη συσκευή που είναι πάνω στο τρίποδο, δίπλα στη σκάλα, θα αναβοσβήσει και θα κάνει και θόρυβο. Εμείς εδώ έχουμε έρθει ειρηνικά.
Δεν θέλουμε να βλάψουμε κανέναν. Το μόνο που θέλουμε είναι να κάνουμε κάποιες ερωτήσεις για την ιστορία του μέρους. Εάν όντως είναι κάποιος εδώ, ας πλησιάσει αυτές τις δύο συσκευές. Εάν αυτό εδώ το μέρος είχε ιδιοκτήτη τον Κυριακούλη Μαυρομιχάλη, ας έρθει όποιος είναι ή όποια είναι εδώ και ας επηρεάσει αυτές τις δύο συσκευές. Αυτές που έχουμε δίπλα στη σκάλα. Ας τις κάνει να αποσβήσουν. Ανάμεσα στα χρονικά διαστήματα που πραγματοποιήθηκαν οι συνεδρίες, τραβήχτηκαν πάνω από 300 φωτογραφίες. Κάποιες από αυτές στο ευρύ φάσμα του φωτός, χωρίς να δείξουν κάτι περίεργο. Επίσης, χρειάζεται να κάνουμε κάποιες επισημάνσεις, όπου ίσως οδηγήσουν σε κάποια συμπεράσματα όσον αφορά κάποια από τα φαινόμενα που μαρτυρούνται στο χώρο από διάφορους επισκέπτες. Συγκεκριμένα, για τους περίεργους θορύβους που ακούγονται, υπάρχουν πάρα πολλές αιτίες που τους προκαλούν. Η πρώτη αιτία είναι τα περιστέρια που έχουν τις φωλιές τους στα σημεία που κάποτε στεκόντουσαν τα οριζόντια δοκάρια που στήριζαν τη στέγη της οροφής της έπαυλης. Παρατηρήσαμε ότι με την κίνηση που έκαναν τα περιστέρια έπεφταν μικρά πετραδάκια προς τα κάτω. Παρατηρήσαμε μικρές κινήσεις μέσα στους θάμνους, χωρίς να διαφαίνεται κάτι. Αλλά κατά τη διάρκεια της ημέρας είδαμε μικρά τροχτικά και αδέσποτες γάτες που περιφερόντουσαν ανάμεσα στους θάμνους της έκτασης της έπαυλης. Να τονίσουμε ότι η όψη των ερειπίων δημιουργεί ακόμα και κατά τη διάρκεια της ημέρας την εικόνα ενός αρχετυπικά στοιχειωμένου κτηρίου. Κάποιος βραδινός επισκέπτης του χώρου που δεν τον έχει οικειοποιηθεί, με συνδυασμό τα παραπάνω, υπάρχει πιθανότητα να ξεγελαστεί και να δημιουργήσει περίεργους συνειρμούς, εξητάροντας τη φαντασία του. Αποφασίζουμε να μετακινηθούμε στο σημείο που τα ερείπια της έπαυλης συναντούν τη θέα της θάλασσας για να πραγματοποιήσουμε μία συνεδρία με Spirit Box. Έχουν έρθει κάποιοι και έχουν κάνει τελετές εδώ πέρα. Ο Αλέξανδρος Ρώμας είναι εδώ. Ο Γαριβαλδινός Αλέξανδρος Ρώμας έχει πεθάνει σε αυτή την έπαυλη. Είχε μπει εδώ κάποιος Τούρκος στην έκταση. Αυτό εδώ το μέρος είναι στοιχειωμένο.
Πριν αποχωρήσουμε, αποφασίσαμε να τοποθετήσουμε μια στατική ευρύ φάσματος κάμερα για 2 ώρες μέχρι την ανατολή του ηλίου, να καταγράφει την πλευρά του κτίσματος που βλέπει χαμηλά προς την παραλία και ταυτόχρονα μια τρισδιάστατη σάρωσης κάμερα να βλέπει στο εσωτερικό του κτίσματος. Μετά την επεξεργασία του υλικού δεν παρουσιάστηκε κάτι περίεργο ή άξιο αναφοράς. Οι αστικοί μύθοι δεν θα σταματήσουν να υπάρχουν. Είναι ένα ασυνείδητο συλλογικό αποτέλεσμα των κοινωνιών των ανθρώπων, όπου αποκτούν δύναμη με την πάροδο του χρόνου, αλλά πάντα χρειάζεται ένα μέρος για να δημιουργηθούν, ώστε να μπορέσουν να αποκτήσουν υφή και υπόσταση στη φαντασία των ανθρώπων. Χρειάζεται όμως να αναζητούμε την πραγματική ιστορία, τα πραγματικά γεγονότα που έλαβαν μέρος. Ίσως μερικά πράγματα να εκδηλώνονται με έναν πιο ήπιο τρόπο από ό,τι φανταζόμαστε και να περνούν απαρατήρητα. Εμείς θα συνεχίσουμε την πορεία μας, εκεί που η ιστορία και το μυστήριο μας οδηγούν.